Ελάτε μαζί μου για μία ημέρα στη Σαντορίνη. Η ημέρα ξεκίνησε στο αεροδρόμιο της Ρόδου, όπου πέταγα πρώτα για Αθήνα και επόμενη στάση Σαντορίνη. Πήρα και φυσικό χυμό γιατί έχουμε σόου το βράδυ. Φτάσαμε λοιπόν στην Αθήνα, αλλά δυστυχώς η πτήση μεταφέρθηκε για το βράδυ. Αλλά η Aegean μας έδωσε 18€ meal voucher να φάμε το μεσημέρι. Οπότε πήγα να δω τι θα ήθελα να φάω από το αεροδρόμιο της Αθήνας. Επέλεξα λοιπόν ρύζι με μανιτάρια και ψητά λαχανικά. Ήταν νόστιμο. Λατρεύω να βλέπω τα αεροπλάνα μέσα από το αεροδρόμιο. Αργότερα είδα αυτό το κατάστημα και αγόρασα και ένα γιαουρτάκι, εφόσον είχε πάει ήδη απόγευμα και ναι, επιτέλους η πτήση μου για Σαντορίνη. Οι συνεργάτες της Wedding Planner ήρθαν και με παρέλαβαν από το αεροδρόμιο. Κοιτάξτε το wedding venue, είναι υπέροχο και το ζευγάρι επίσης. Αν και δεν έχω βίντεο από εκείνη τη βραδιά, περάσαμε υπέροχα και χορέψαμε όλοι μαζί. Έφτασα λοιπόν στο δωμάτιο και ήρθε η ώρα για ύπνο, γιατί έχουμε μεταμεσονύχτιο ξύπνημα. Βάψιμο ξανά, γιατί έχω φωτογράφηση. Είμαι πολύ χαρούμενη, αν και κουρασμένη, εύχομαι όμως να βγει ωραίο το αποτέλεσμα. Ήρθε λοιπόν το ταξί, πήγαμε με τον φωτογράφο στην Ία και η φωτογράφηση ξεκίνησε πρώτα με τα προϊόντα της αναγέννησης. Εντάξει, ποιος δεν θέλει να έρθει σε αυτό το νησί με αυτήν τη θέα. Εδώ σας δείχνω μερικές φωτογραφίες, είναι φανταστικές. Πτήση λοιπόν για Αθήνα και ξανά για Ρόδο και είδα το ηλιοβασίλεμα από ψηλά. Φιλιά πολλά!